αυτό το βίντεο σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Και τώρα να σας δείξω το screen μου, επειδή δεν έχω παίξει ποτέ Stumble Guys σε βίντεο και έχω αυτά εδώ πέρα. Και είμαι εδώ πέρα με ένα special skin που το έχω πάρει από free spin, αλλά θέλω να αλλάξω. Όχι, και να βάλω το hot dog, επειδή μου αρέσει κιόλας. Ωραία, έχω πολύ καιρό να παίξω, όχι, events. Και για να δούμε λίγο, όχι, ούτε με τίποτα. Ωραία, θα μπορούμε να παίξουμε αυτή. Μην κοιτάτε που πάω, όχι. Τέλος πάντων. Γράψτε κάτω στα σχόλια, σας αρέσει το Stumble Guys. Εμένα προσωπικά πολύ. Μην χαμηλώσουμε το ήχο. Εδώ είναι καλά. Ωραία, και θα ξεκινήσουμε με μια ωραία λίστα. Εύκολη καταρτισμένη μου, πάρα πολύ καιρό να την παίξω. Γιατί θα το πάρω και εσύ. Όχι! Αμάξε να πω. Ξαναπέσω. Τέλεια. Είμαι και σχετικά καλή θέση. Επίσης έχετε PlayStation, έχετε κατεβάσει το τέτοιο, το Stumble Guys στο PlayStation. Οριακά πέρασε, παιδιά. Οριακά. Εγώ το έχω κατεβάσει και πήρα ένα free gift, την πουνιά. Όχι την πουνιά με τη φωτιά τη δυνατή, την άλλη. Τέλεια. Μόνο και όρος πέρα. Ή μήπως όχι. Δεν ξέρω, θα δω. Για να δω. Περνάει ο μόνο καιρός. Παιδιά, μπουτάκι. Ωραία. Μετά θα ξαναπαίξουμε την ίδια πίστα. Να δούμε, σήμερα θα πάρουμε την κορώνα ή δεν θα την πάρουμε. Επίσης δεν σας έχω πει πόσες κορώνες έχω. Έχω 42 κορώνες. Και ναι, έχω 42 κορώνες. Αυτή η φορά δεν θα πάω από εδώ. Θα πάω από εδώ που είναι πιο δύσκολο. Ναι, δεν πήγε καλά. Πιο καλά είχε πάει από την άλλη. Αλλά τέλος πάντων δεν πειράζει. Όπα! Θα πειραματιστώ να πάω από εδώ. Μήπως... πιο γρήγορα είναι ίσως. Ωραία. Πηδάμε. Βουπ. Από εδώ, επειδή... Όχι, τέλος. Πάω από εδώ. Όχι. Επίσης το επόμενο βίντεο τι θέλετε να κάνω. Άμα μπορώ. Άμα μάθω δηλαδή. Μπορώ να κάνω βίντεο από PlayStation. Άμα μάθω δηλαδή. Θα μου δείξει ένας φίλος μου. Όχι. Κάνε κάτι. Τρέχα. Όχι. Γιατί με πήγε από τόσο πίσω. Δεν έχω το point όπως το Fall Guys. Όπα, κόλπο βρήκα. Στρίψε.
Εντάξει, τώρα θα πω. Παιδιά, κινδυνεύω να μην περάσω. Παιδιά, κινδυνεύω να μην περάσω. Γιατί διάλεξα αυτό το event? Όχι! Όχι! Έλεος, παιδιά. Δεν έπρεπε να χάσω. Θα δοκιμάσουμε τώρα άλλο event. Θα μπορώ να παίξω. Άμα δεν αργήσει το λίγο. Ένα χρόνο είναι, το ξέρω. Ωραία, τι να μπορούμε να παίξουμε. Ναι, λέει το τρέχα. Σε αυτή τη λίστα δεν τραβάνε. Άμα δεν παίζουν κομπλεξικοί παίκτες. Γιατί άμα παίζουν κομπλεξικοί παίκτες, και να βρίσκω τόσο. Όπα, παιδιά, είναι νέα πίστα αυτή. Ρε, Alex Leicester Tracer. Είχα πολύ καιρό να πω. Παλιά ήταν μαύρο, ωραία. Τώρα. Και αυτό είναι πολλά. Το Stumbleguys. Μήπως έχω πολύ καιρό να πω. Μήπως. Εγώ ξέρω ότι έχω πολύ καιρό να πω. Πάρα πολύ καιρό. Θέλω να πω κάτι μήνυμα. Μήπως θα γράψω βίντεο. Και τώρα οπότε είπα να μην κάνω αυτό. Ήθελα να κάνω αλλά Stumbleguys, έκαναμε Stumbleguys. Το επόμενο θα είναι Sonic Forces. Ούτως ή άλλως έχω κάνει short με Sonic Forces. Ωραίο παιχνίδι είναι. Ωραία, πάμε. Πάει και παντελάκι. Με συμπρόξω θα μια είμαστε δίδυμοι. Φωτό και φωτό. Καλύτερα θα κάνω. Παιδιά, πάρα για τις είναι. Όπα. Όμπα καλκαλία. Ωραία, τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Τακ. Τσικέουμε. Τέλεια. Δεν θα χάσω ποτέ. Δυσκολεύτηκα πάρα πολύ, αλλά πέρασα. Άμα δυσκολεύτηκα εδώ, στον ημιτελικό, στον τελικό πόσο θα δυσκολευτώ άραγε? Δεν ξέρω. Θα δυσκολευτώ μάλλον πολύ. Μάλλον πολύ θα δυσκολευτώ. Γιατί υπάρχει και παίξει με την κλωτσιά. Δεν θυμάμαι συγκεκριμένα ποιος είναι. Αλλά δεν έχει κάνει κιόλας. Όχι. Γιατί. Τι βλακίες έχω κάνει. Αγόρασε κάτι καλό. Χώρο μας έδωσε. Εντάξει, οκ. Και αυτό πήρα. Όχι. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Wow, τι δίνει? Θέλω να πάρω αυτό, δεν το έχω. Αλλά δεν έχω τόσα gems. Ξέρετε, όχι, δεν θέλω αυτό. Θέλω να κάνω το free πινάκι μου. Μήπως πάρω και κάτι καλό, αν και δεν με ελπίζει σε τίποτα. Δεν θα πάρω 5 gems ή tokens. Stop, όχι, το ήθελα. Τώρα, άμα έχω πάρει τόσα σου. Παιδιά, ήρθε η ώρα της αλήθειας. Ήρθε η ώρα να πατήσουμε αυτό εδώ πέρα το spin 3.
Πατήστε όλοι subscribe. 2, 1. Και θα βοηθός, παιδιά. Άμα πετύχω special. Ναι. Οκ. Δεν είναι κακό skin. Ωραίο σκηνάκι είναι. Πολύ άτυχος ήμουν. Οκ. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτό. Όχι. Δεν θέλω να παίξω όλα. Τι είναι αυτό? Θέλω να βγω από εδώ. Ελπίζω... Έχω κι άλλο free spin. Να μου κάνω screen το βίντεο. Όχι, παιδιά. Φιλαρίστηκα, έχει διαφημίσει τέλεια. Τέλεια. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο, είτε Stumble Guys, είτε Brawl Stars, είτε Sonic Forces. Επίσης τα λέμε.